Γεια σας, Μιχάλης Καλογρίδης με αριθμό μητρό 137-620. Το βίντεο αναφέρεται στο μάθημα απλήψη 1 2023-2024, άσκηση 1-2. Επεξηγήσω τώρα τη συνδεσμολογία που έχω φτιάξει. Όπως βλέπουμε στην πλακέτα μας, έχω συνδέσει στο πινάκι 37 ένα καλώδιο καφέ, το οποίο το φέρνω και το συνδέω εδώ στο μπρέτ μου στην τρυπούλα εκεί, που σημαίνει ότι όλη η πάνω σειρά με τις τρυπούλες έχουν ρεύμα. Είναι το συν που βλέπετε εδώ, και το μαύρο καλώδιο το έχω συνδέσει με το πινάκι 39 και το συνδέω εδώ στην πρώτη τρυπούλα δίπλα στο πλήν, που σημαίνει ότι όλη αυτή η κάτω σειρά με πινάκια δεν έχουν ρεύμα, είναι δηλαδή το 0. Εν συνεχεία, για τον αριθμό α χρησιμοποιώ το μοβ και το άσπρο καλώδιο, όπου το μοβ είναι για το α1, το most significant bit, το άσπρο είναι για το α0, το less significant bit. Αντίστοιχα, για τον αριθμό β χρησιμοποιώ το καλώδιο γκρι για το β1 που είναι το MSB, και το β0 για το β0 το κίτρινο που είναι το LSB. Αυτό φαίνεται εδώ στην συνδεσμολογία μου. Βλέπετε ότι το λευκό καλώδιο είναι στο πινάκι 1, το μοβ είναι στο πινάκι 0 που αφορούν τον πρώτο αριθμό, το κίτρινο είναι στο πινάκι 3 και το γκρι είναι στο πινάκι 2. Έτσι ακριβώς όπως είχαμε δώσει την αντιστοιχεία και στο pin planner. Να επεξηγήσω λίγο και τα λεντάκια εδώ που βλέπετε, το α0, το β0 και το c0 κάτω-κάτω, όπου είναι όταν ανάβει το α0 σημαίνει ότι ο πρώτος αριθμός είναι μεγαλύτερος, greater. Όταν ανάβει το β0 σημαίνει ότι είναι ίσοι αριθμοί και οι δύο, ο πρώτος είναι ίσος με τον δεύτερο, equal. Και όταν ανάβει το c0 σημαίνει ότι ο πρώτος αριθμός είναι μικρότερος από τον δεύτερο. Η πρώτη δοκιμή που κάνουμε είναι να συγκρίνουμε τους αριθμούς 0-0, ο α είναι ο 0-0, ο β είναι ο 0-0, στο διαδικό σύστημα. Στην ουσία στο δεκαδικό το 0 με το 0. Βλέπουμε λοιπόν πώς έχουμε συνδέσει λοιπόν για τα ψηφία του εκάστοτε αριθμού, και όντως ανάβει το β0, το οποίο σημαίνει ότι οι αριθμοί αυτοί είναι ίσοι. Δεύτερη δοκιμή που εκτελώ είναι ο αριθμός 10 του διαδικού, που είναι ο α, και ο β είναι ο 0,0, παραμένει δηλαδή ο ίδιος. Δηλαδή ο 2 του δεκαδικού με το 0 του δεκαδικού. Εδώ είναι η συνδεσμολογία που έχω κάνει. Έτσι φαίνονται οι δύο αριθμοί, και στην πλακέτα μας βλέπουμε ότι ανάβει το α0, το οποίο είναι το greater, που σημαίνει ότι είναι μεγαλύτερος ο πρώτος αριθμός από τον δεύτερο, κάτι το οποίο είναι και αναμενόμενο. Τρίτη δοκιμή είναι ο αριθμός α 10 στο διαδικό και ο αριθμός β 11 στο διαδικό, δηλαδή στο δεκαδικό το 2 με το 3. Βλέπουμε εδώ πως έχουμε συνδέσει το Broadmark, και βλέπουμε ότι η ένδειξη του LED είναι το C0, το οποίο όντως ισχύει ότι ο πρώτος αριθμός είναι μικρότερος από τον δεύτερο, κάτι το οποίο επίσης είναι αναμενόμενο. Ευχαριστώ.